Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε την εκπομπή με τα μάτια του Έλληνα από εδώ, από τη συχνότητα του Αργό Web TV από Θεσσαλονίκη. Περίοδος προεκλογική και μάλιστα για το Ευρωκοινοβούλιο και δεν θα μπορούσε να λείπει η Ελλήνων Συνέλευσης και εξαιτίας όλης αυτής της κατάστασης δημιουργούμε μια σειρά από συνεντεύξεις που θα έχουμε εδώ καλεσμένους τους υποψήφιους βουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης, αρχίζοντας μια σειρά εκπομπών και έχω σήμερα προσκεκλημένο τον υποψήφιο βουλευτή κύριο Παρασκευά Αρσενίου. Κύριε Αρσενίου, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο στούντιο. Κύριε Κλάγκα, καλησπέρα και σε εσάς και σε όλους όσους μας ακούνε και μας βλέπουν και ευχαριστώ για την πρόσκληση, είναι τιμή μου. Θα δώσουμε αρκετές πληροφορίες που έχουν να κάνουν όχι μόνο για το πρόγραμμα της Ελλήνων Συνέλευσης, αλλά για το τι θα κληθούν οι Έλληνες πολίτες να ψηφίσουν σε λίγες μέρες, σε λίγες εβδομάδες και τι ακριβώς είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Πόσα πρέπει να ξέρουμε και πόσα δεν ξέρουμε. Ας αρχίσουμε λοιπόν την κουβεντούλα αυτή, κύριε Αρσενίου, να σας ρωτήσω να μου πείτε για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν και νομίζω ότι ο κόσμος, οι πολίτες γνωρίζουν πάνω κάτω. Όμως είναι έτσι, γνωρίζουν αυτά που θα έπρεπε να γνωρίζουν. Τι ακριβώς είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση για τη χώρα μας? Κύριε Κλάγκα, είναι ένας θεσμός η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έχει φτάσει μέχρι σήμερα. Είμαστε εδώ και περίπου 40 χρόνια σε αυτήν και αποτελείται από την απαρτίζουν 27 κράτη. Τα κράτη-μέλη διατηρούν τα εθνικά τους κοινοβούλια, αλλά το δικό τους, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει το δικό της κοινοβούλιο, έχει τα δικά της θεσμικά όργανα, έχει τους οργανισμούς της και έχει και τις υπηρεσίες της. Ας πούμε, τα θεσμικά όργανα είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είναι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το Συμβούλιο Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Ευρωπαϊκό Ελεγκτικό Συνέδριο. Αυτά είναι οι θεσμοί της. Λοιπόν, εκτός από αυτού υπάρχουν, όπως είπαμε, οι οργανισμοί και υπάρχουν και οι διάφορες υπηρεσίες που έχει. Είναι δίκαιο όμως να πούμε ότι δύο από τα κύρια θεσμικά όργανα, που είναι το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έχουν μέλη μέσα τους, τα οποία δεν είναι κάποιοι από αυτούς, ενώ έχουν τη δυνατότητα να προτείνουν νόμους, οι συμμετέχοντες σε αυτά κάποιοι υπουργοί δεν είναι εκλεγμένοι από τους λαούς της Ευρώπης. Και καταλαβαίνετε τι αυτό σημαίνει. Δηλαδή, θα μπορούσαν πραγματικά να υπηρετούν συμφέροντα ξένα προς τα συμφέροντα των λαών της Ευρώπης. Αυτό λοιπόν είναι ένα πρόβλημα και θα πρέπει πραγματικά να το κάποια στιγμή να εξεταστεί. Επέλεξα, κύριε Αρσενίου, να ξεκινήσω τον κύκλο συνεντεύξεων με εσάς. Είστε ένας εξέχων επιστήμον που έχετε βιοποριστεί όλα σας τα χρόνια μέσα από την επιστήμη της ιατρικής. Παρακολουθείτε όχι μόνο τα πράγματα στην χώρα μας, αλλά και τα πράγματα στην Ευρώπη. Αυτό το οποίο ήθελα να σας ρωτήσω είναι ο πολίτης, ο Έλληνας ο πολίτης, αντιλαμβάνεται αν υπάρχει συμφέρον αυτή τη στιγμή έτσι όπως λειτουργεί ο θεσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εάν οι οδηγίες που έρχονται εκτελούνται, γίνονται νόμοι, είναι προς το συμφέρον της χώρας μας? Αυτή είναι μια συζήτηση την οποία θέλω λιγάκι να επικεντρωθούμε. Κύριε Κλάγκα, κοιτάξτε να δείτε, πραγματικά έρχονται οδηγίες από εκεί και κανονισμοί και αυτοί είναι υποχρεωτικά εφαρμοστέοι εδώ. Δυστυχώς το δικό μας κοινοβούλιο απλώς συζητάει και τους εντάσσει στην εγχώρια νομοθεσία. Δεν επικυρώνει. Όχι, δεν έχει το δικαίωμα της επικύρωσης, το έχει χάσει αυτό. Οτιδήποτε έρχεται δηλαδή από το Ευρωκοινοβούλιο είναι προσέξτε όμως, προστήρηση. Προς εφαρμογή, ναι. Προς εφαρμογή. Προσέξτε όμως, σε αρκετές περιπτώσεις οι κυβερνήσεις μας δεν έχουν εφαρμόσει, τις έχουν παρακάμψει αυτές τις οδηγίες και τους κανονισμούς. Και άλλοτε, ας πούμε, λοιπόν, και γι' αυτόν τον λόγο μάλιστα έχουν υποβληθεί και τσουκτερά πρόστιμα. Δηλαδή, να αναφέρομαι ενδεικτικά, κάποιες υπήρχαν στο παρελθόν για θέματα περιβαλλοντικά. Ας πούμε, διάθεση λιμάτων, ατμοσφαιρική ρύπανση, παραβιάσεις που έχουν σχέση με αγροτικά θέματα όπως
ο ευτροφισμός ή ο χαρακτηρισμός των βοσκοτοπιών και τέτοια πράγματα. Και ο ευτροφισμός είναι, ας πούμε, όταν λόγω των νητρικών και των φωσφορικών αλάτων αυξάνεται υπερβολικά οι μικροοργανισμοί σε κάποιες θάλασσες και... Αυτό συμβαίνει και στις άλλες χώρες ή συμβαίνει εδώ στη χώρα μας? Και αν συμβαίνει εδώ στη χώρα μας, τι είναι αυτό από τι καθορίζεται για το αν θα τηρηθούν οι οδηγίες ή οι νόμοι αυτοί που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και ποιος το καθορίζει αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, έχουν το δικαίωμα, και το έχουμε δει και σε άλλες περιπτώσεις, όπου η κυβέρνηση μπορεί να πει ότι εγώ δεν θα το εφαρμόσω αυτό δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή, και δέχεται το πρόστιμο αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά αυτό που έχει σημασία, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια τρομερή πολυνομία. Έρχονται κανονισμοί οι οποίοι αποτελούνται, ας πούμε, από 230 σελίδες. Οδηγίες. Κάπου πάει το μυαλό μου τώρα, γιατί έχουμε ακούσει Έλληνες υπουργούς και βουλευτές οι οποίοι δεν διαβάζουν τις οδηγίες, δεν διαβάζουν. Σαφώς, ναι. Και βλέπουμε εδώ πέρα λοιπόν την Ευρωπαϊκή Ένωση να δρά τιμωρητικά κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Και αυτό όμως προς τα μέλη κράτη. Αυτό κατά τη γνώμη μου δεν θα έπρεπε να γίνεται. Θα έπρεπε να λειτουργεί επικοδομητικά, γιατί δεν μπορείς να αναπτύξεις τίποτα με το όχι, με την απειλή, με το πρόστιμο. Χρειάζεται, θα έπρεπε να προσαρμόζονται οι νόμοι της Ευρώπης σε έναν κοινό παρονομαστή, δηλαδή στις ανάγκες ενός λαού, ενός κράτους, που έχει μια ιδιαιτερότητα. Μάλιστα. Σε λίγες εβδομάδες ο Έλληνας ο πολίτης θα πάει στην κάλπη για να ψηφίσει για τους Έλληνες ευρωβουλευτές. Αν δεν κάνω λάθος, ο αριθμός των Ελλήνων στο Ευρωκοινοβούλιο είναι γύρω στα 21 άτομα. 21 άτομα. Ναι. Ποιος είναι ο ρόλος αυτών των υποψηφίων που θα πάνε τώρα να κληθούν να ψηφιστούν από τους Έλληνες πολίτες? Τι θα κάνουν αυτοί εκεί, τι μπορούν να κάνουν, τι μπορούν να προσφέρουν στο ελληνικό κράτος? Κοιτάξτε, μέσα από αυτή την θεσμική πορεία τους. Οι Έλληνες ευρωβουλευτές θα έπρεπε να γνωρίζουν ακριβώς το έργο τους και να αρθρώνουν έναν σοβαρό πολιτικό λόγο, να παρίστανται σε όλες τις αυτές, σε ό,τι αφορά τη χώρα μας τουλάχιστον, κάτι το οποίο δεν γίνεται, γιατί τους έχουμε δει σε πολλές περιπτώσεις, σε κάποιες περιπτώσεις οι οποίες έδρασαν και εις βάρος των συμφερόντων της χώρας μας. Ας πούμε, πρόσφατα υπάρχει ένα παράδειγμα όπου υπήρξε μία διένεξη που αφορούσε την ψήφιση των εργατικών δικαιωμάτων που εργάζονται σε ηλεκτρονικές πλατφόρμες. Γνωρίζετε ότι 4 χώρες, ανάμεσα και η Ελλάδα, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ολλανδία και η Εσθονία, 5, ψήφισαν υπέρ των συμφερόντων των μεγάλων και όχι υπέρ των εργαζομένων. Καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα και σε άλλες περιπτώσεις. Ας πούμε, όταν ήταν να ψηφιστεί για να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ποντίων, οι δικοί μας ευρωβουλευτές απουσίαζαν. Η Ελλήνων Συνέλευσης, κύριε Αρσενίου, είναι ένας πολιτικός φορέας ο οποίος έχει κάνει αισθητή την παρουσία του εδώ και μία δεκαετία στη χώρα μας. Έχει συμμετάσχει σε πολλές εκλογικές αναμετρήσεις και μάλιστα εκείνη και η δεύτερη φορά που συμμετέχει στο Ευρωκοινοβούλιο. Ακριβώς, ναι. Έτσι. Θα δούμε και με τους υπόλοιπους υποψήφιους ευρωβουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης κάποια θέματα τα οποία πρέπει να αναδειχθούν. Η Ελλήνων Συνέλευσης γενικά, ποια είναι η στάση την οποία θα ακολουθήσει όντας μέσα στην Ευρωβουλή? Κύριε Κλάγκα, ποιος ο ρόλος που θα διενεργήσει? Ναι, θα πρέπει να δούμε ακριβώς το τι γίνεται εκεί πέρα μέσα μέχρι στιγμής και να δούμε τι θα κάνουμε εμείς. Αυτό που χρειάζεται είναι να μπορούμε εμείς αυτό που θα κάνουμε να προασπίσουμε τα δικαιώματα του Έλληνα πολίτη. Να ακουστεί η φωνή μας μέσα εκεί πέρα και να βοηθήσουμε, ας πούμε, το κοινοβούλιο είναι δικό μας κοινοβούλιο, πρέπει να το θεωρούμε δικό μας. Δεν μπορούμε να είμαστε έξω από την Ευρώπη, σε καμία περίπτωση. Έτσι λοιπόν θα πρέπει μέσα και στο Ευρωκοινοβούλιο, στα θεσμικά όργανα, όλα,
στους οργανισμούς και στις αυτές να δηλώσουμε την παρουσία μας. Και θα πρέπει να το κάνουμε αυτό σταθερά και με παρησία που λένε. Δηλαδή να υπάρξει μια πραγματική, μια σοβαρή πολιτική φωνή η οποία θα είναι υπέρ του ανθρώπου, για το δίκαιο του ανθρώπου. Και αυτό που είναι και ο ανθρωποκεντρικός χαρακτήρας της Ελλήνων Συνέλευσης. Ακριβώς, ναι. Θέλουμε να στερεώσουμε πραγματικά το Ευρωκοινοβούλιο. Να το κάνουμε να είναι ένα κάστρο όπου θα υπερασπίζει το δικαίωμα του ανθρώπου να είναι ασφαλής, να έχει ευημερία, να νιώθει την ευδαιμονία του, να νιώθει ότι βρίσκει το δίκαιό του. Ότι από εκεί έρχεται δίκαιο σε αυτόν. Του έχει δίκαιη μεταχείριση. Αυτό είναι το έργο μας. Έτσι όπως ακούγεστε, κύριε Αρσενίου, μου δίνετε την αίσθηση ότι η Ελλήνων Συνέλευσης, έχοντας ευρωβουλευτές μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, θα τολμήσει σε πολλά πράγματα και θα πει και αλήθειες που δεν έχουν ακουστεί μέχρι τώρα. Ακριβώς. Παρότι υπάρχουν σποραδικά φωνές μέσα οι οποίες διαμαρτύρονται, και γιατί διαμαρτύρονται, κύριε Κλάγκα, σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Θα πρέπει απλώς αυτές οι φωνές να βρουν υποστήριξη. Να ακουστούν και άλλες φωνές, σταθερά όμως, όπως το ρολόι, συνέχεια, ώστε να ενωθούν όλες αυτές οι φωνές, για να μπορέσουμε να αλλάξουμε και να δώσουμε στο Ευρωκοινοβούλιο το ρόλο που πρέπει να έχει, του νομοθέτη πραγματικά και αυτού που υπερασπίζεται το δίκαιο του ανθρώπου. Η χώρα μας και ειδικά τα τελευταία χρόνια, όσο μας βοηθάει η μνήμη, βλέπουμε ότι βάλεται από πάρα πολλά προβλήματα. Είτε αυτά τα προβλήματα έχουν να κάνουν με την οικονομία, είτε αυτά τα προβλήματα έχουν να κάνουν με τη φύση, με τα καιρικά φαινόμενα, με τις φωτιές, με τις πλημμύρες, με δυστυχήματα, πάρα πολλά. Η Ευρώπη, το Ευρωκοινοβούλιο, έχει θέση σε όλα αυτά. Μπορεί δηλαδή μέσα από την λειτουργία αυτού του θεσμού να βοηθηθεί η χώρα μας. Θα μπορούσε οπωσδήποτε, αν λειτουργήσει όπως πρέπει. Μάλιστα. Από εκεί περιμένουμε, αλλά απλώς όμως όταν μέσα οι ευρωβουλευτές απλώς αυτό που μπορούν να κάνουν είναι να απαντούν σε κάποιες ερωτήσεις, εάν δέχονται αυτό το άρθρο να περιληφθεί σε τον νόμο που ήδη έχει προταθεί από κάποιους, από την Επιτροπή. Καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή δεν ασκεί τα σωστά του καθήκοντα. Διάβασα μέσα σε ένα δικό σας blog, επ' ευκαιρία τώρα μου ήρθε στη σκέψη, ότι μελετήσατε επί σειρά δεκαετιών την δράση των Ελλήνων Ευρωβουλευτών. Και βλέπετε ότι δεν είναι η δράση έτσι ακριβώς να συνδέεται με το συμφέρον των Ελλήνων πολιτών. Εγώ θεωρώ ότι είναι άγνοια δηλώνουν ένα παρόν και ψηφίζουν αυλεποί όλους τους νόμους, ό,τι τους δίνουν, και δεν έχουμε φωνή δηλαδή στην Ευρωβουλή. Στην πραγματικότητα δεν έχουμε παρουσία σοβαρή στο Ευρωκοινοβούλιο, γιατί όταν ας πούμε το κριτήριο για την επιλογή από ένα κόμμα είναι πόση αναγνωρισιμότητα έχει και στέλνεται εκεί πέρα ένας καλλιτέχνης, ένας οτιδήποτε, δεν υποτιμώ κανέναν. Απλά όμως δεν είναι αυτό το κριτήριο. Το κριτήριο θα είναι πόσο είναι αποτελεσματικός, εκεί. Βέβαια, όπως έχουν τα πράγματα, αυτό που κάνουν αυτή τη στιγμή οι ευρωβουλευτές μας, αυτή η άγνοια, ας πούμε, αρκεί. Δεν χρειάζεται να κάνουν πολλά πράγματα. Εκεί τη στιγμή παίρνουν κάποιες οδηγίες και βάζουν κάποιες πινελιές στο νομοσχέδιο, ας πούμε, στο νόμο στην πρόταση αυτή που τους δίνουν. Μάλιστα. Κύριε Αρσενίου, συμφωνώ μαζί σας πάρα πολλά, και εκείνο το οποίο εμένα έρχεται σαν πρώτη οδηγία προς τους Έλληνες πολίτες είναι αυτό το οποίο θα κληθούν να κάνουν σε λίγες εβδομάδες μπαίνοντας στην κάλπη. Δεν είναι μόνο το να ψηφίσουν κάποιον επειδή τον ξέρουν και τον έχουν δει στο γυαλί. Το θέμα είναι να ψηφίσουν και κάποιον ο οποίος μπορεί να ενδιαφερθεί για το συμφέρον των Ελλήνων πολιτών, με γνώμονα τον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα που έχει η Ελλήνων Συνέλευση. Ακριβώς, κύριε Κλάγκα. Και αυτό θα ήταν ένα πολύ ωραίο μήνυμα για να κλείσουμε αυτή την ολιγόλεπτη συνέντευξη που μας παραχωρήσατε. Να μας πείτε δύο λόγια κοιτώντας την κάμερα στους Έλληνες πολίτες. Οι ευρωβουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης
αδέλφια μου, είναι αποφασισμένοι να κάνουν τα πάντα, να δώσουν όλο τον εαυτό τους, ώστε η φωνή του δικαίου να ακουστεί μέσα στην Ευρωβουλή. Ξέρουμε τι θέλουμε και μπορούμε να το κάνουμε. Όλα είναι δυνατά. Από εδώ, φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο τέλος της μίνι αυτής συνέντευξης. Παρουσιάστηκε ο υποψήφιος βουλευτής της Ελλήνων Συνέλευσης, ο κύριος Παρασκευάς Αρσενίου, από εδώ, από την Θεσσαλονίκη. Εμείς θα τα πούμε και με μια σειρά άλλων συνεντεύξεων με όλους τους υπόλοιπους υποψήφιους ευρωβουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.